Αυτά. Θέλετε να μπούμε σε λίγο πρακτική? Δεν θέλετε? Παρακαλώ. Ναι. Παίζει ρόλο γενικά στην πρόληψη και την πληροφορία. Νομίζω κάποιος το είπε. Μου είχε τύχει μέρα μεσημέρι, ήμουν σε θεατρική ομάδα. Το βεστιάριο πριν την παράσταση ήταν κοντά στην Ομόνια. Δεν ήξερα καλά την περιοχή. Βλέπω σε κάτι στενά και γίνομαι αρκεί ταχύτητα. Σε ένα στενό το οποίο ήταν λίγο περίεργο, αλλά εγώ είχα ήδη μπει μέσα, με περιγλώνει μια, δεν το λέω ρατσιστικά, μια ομάδα αλλοδαπών και με κοιτάει περίεργα. Για λίγα μέτρα μέχρι να βγω από το στενό, πραγματικά ήμουν σε δύσκολη θέση. Θέλω να πω, αν ήξερα καλύτερα την περιοχή, θα είχα πάει από οποιοδήποτε δρόμο. Δεν μπορώ να τα ξέρουμε. Πέρα από αυτό, είπες πολλά. Ήδη. Θα ήταν τελείως διαφορετικό το βλέμμα τους άμα δεν περπάταγες διστακτικά γιατί είχες χαθεί. Περπάταγες με μια απόφαση πάω από το point A στο point B. Τελείως διαφορετικό. Γιατί και οι παραβατικοί άνθρωποι ψάχνουνε, διαβάζουνε πόσο αφηρημένος είσαι, πόσο χαμένος είσαι, πόσο στον κόσμο σου είσαι, πόσο ευάλωτος αισθάνεσαι. Το μεγαλύτερο λάθος που κάνουμε στην Ελλάδα όσον αφορά την αυτοάμυνα, πρώτον είναι που την μπερδεύουμε με αθλητικές δραστηριότητες και δεύτερον, εμείς οι άντρες ειδικά είμαστε τα μεγαλύτερα θύματα. Γιατί πιστεύουμε ότι το έχουμε. Πάντα πιστεύουμε ότι το έχουμε. Γιατί λέμε εντάξει, ρε παιδί μου, έχω κάνει και λίγο αυτό, μετράω και λίγο και τον έχει τ' άλλο. Ναι, αλλά την αυτοάμυνα και τα πρωτόκολλα θα τα χρειαστείς όταν δεν θα μπορείς. Εκεί θα χρησιμεύσουν. Και αυτοί που είναι ειδικά, που φαίνονται υπολογίσιμοι, αυτοί θα φάνε χειρότερη ενέδρα. Γιατί ο παραβατικός ψάχνει το αποτέλεσμα, δεν ψάχνει να μετρήσει τη δύναμη του. Το αποτέλεσμα θέλει. Απάντηση σε αυτά που είπες τώρα και την εμπειρία σου είναι στην επόμενη ηλικία. Όταν το κάνουμε, θα το δεις εκεί. Δηλαδή, εγώ παιδί δεν μου... είναι ένα θύμα. Τι ψάχνει ένας παραβάτης. Τι ψάχνει πρακτικό. Εκεί θα δεις όλα αυτά τα πράγματα. Εγώ επειδή με περάσει και ένα κεφάλι, άμα θέλω να σε ληστέψω, πιστεύεις θα έρθω να σου κάνω θα πάρω ένα τούβλο εκεί που δεν βλέπεις, θα σε ξαπλώσω κάτω και λιποθυμισμένος όπως είσαι, θα κάνω όλη μου τη δουλειά και θα φύγω. Όλο αυτό δεν θα διαρκέσει πάνω από 10 δευτερόλεπτα. Τα άχθια ξαφνικά ήταν κρυμμένοι και δεν ήταν ένας, ήταν περισσότεροι. Και να ξέρετε, στο μικρό τρίγωνο της Αθήνας, το μικρό εμπορικό τρίγωνο της Αθήνας, όλες αυτές οι αγέλες που γυρνάνε έχουν κρυμμένα όπλα. Παντού. Σε σκουπίδια, σε κάδους, σε πεζούλια. Και είναι όλοι χειριλέ, αλλά άμα κάτι ξυπνήσει, έχουν οπλιστεί όλοι. Και το οπλιστεί, να ξέρετε, μην ψάχνετε μαχαίρια και πιστόλια. Αυτός που έχει ασχοληθεί με αυτά, ξέρει ότι σκληραίνοντας το χέρι μου, οπλίστηκα. Σκληραίνοντας το χέρι μου με κάτι, είναι όπλο. Γιατί έχει μετρήσει τι δουλεύει. Δεν τον νοιάζει να είναι φαντεζή, μαχαίρι, tactical και έχω γίνει... Πέτρα, ας πούμε. Ναι. Πέτρα, ένα τούβλο καλό, ένα καδρόνι, ένα έτσι, ξέρουν να κάνουν ένα χράπ και ξαφνικά έχει μια οπλισμένη ομάδα. Και ξέρουν ότι δουλεύει το λατάκι. Και το τούβλο. Δουλεύει πολύ καλά, δεν χρειάζεται να είναι κλόπ. Ματσέτα από τα Μαρίνα που είναι. Κανονικά φωμένη σε διάφορα σημεία. Ματσέτες από τα Μαρίνα. Αυτά, καθόθηκατε. Είναι χίλια πράγματα που μπορείς να τα αποφύγεις απλά γνωρίζοντας για αυτά. Άμα δεν γνωρίζεις και βρεθείς εξ απρόπτου, την έκανες. Γιατί δεν ξέρεις τι να κάνεις. Όταν όμως ξέρεις τι πρέπει να κάνεις και ξέρεις ότι υπάρχει αυτό το ενδεχόμενο, τουλάχιστον έχεις τη δυνατότητα να αντιδράσεις. Πώς? Με ένα σχέδιο δράσης. Γι' αυτό και είμαστε τόσο επιτακτικοί η ανάγκη και ο τρόπος με τον οποίο λειτουργούμε εδώ, που προσπαθούμε να βάλουμε τον άλλον πρώτα απ' όλα σε μια κατάσταση να έχει το νου του, όχι φοβισμένος, να έχει το νου του. Πηγαίνω εκεί. Εντάξει, θα μπορούσα να μην πάω εκεί αν γινόταν. Δηλαδή, είναι απαραίτητο να πάω εκεί, να πάω αλλού. Δηλαδή, εκείνο το μπιστρό είναι απαραίτητο να πάω εκεί. Δεν μπορώ να πάω σε κάποιο άλλο φαγάδικο. Okay. Αυτό είναι το πρώτο κομμάτι. Το δεύτερο κομμάτι είναι, ωραία, έφτασες στο σημείο που πρέπει να κάνεις κάτι.
Ξεκινάς με βία. Υπάρχουν και άλλες επιλογές. Έτσι δεν είναι? Τι είπαμε. Άρα τα πρωτόκολλα να ακολουθήσει. Τώρα αν φτάσει στο τελευταίο, ό,τι καλύτερο μπορείς να κάνεις. Δεν υπάρχει καμία εγγύηση. Εγώ σας λέω ότι θα γίνεται, εγώ σας λέω ότι θα εγγυώμαι προσωπικά ότι όσα μαθαίνετε εδώ πέρα θα μπορείτε να τα κάνετε. Το αν θα φέρουν αποτελέσματα εναντίον 2-3 οπλισμένων, κανένας δεν θα σας δώσει εγγύηση. Και όπως το κάνει είναι ψεύτης. Okay. Γι' αυτό σας λέω ότι ξεκινάμε έχοντας το νου μας απλά. Μη σας φοβίζουν αυτά τα πράγματα. Εγώ έζησα έτσι 25 χρόνια. Ναι, στην αρχή μπορεί εντάξει, να τα έχετε ξαναπεί. Εγώ όταν ήρθα εδώ έκανα 5 χρόνια για να έρθω στα ίσια. Στην αρχή, ας πούμε, λες, εντάξει, πολύ φόβος το παιδί. Όχι, καθόλου. Αισθανόμαστε την τρομολαγνία. Μας αρέσει όμως τουλάχιστον ο άλλος να προσγειωθεί στην πραγματικότητα. Να μην έχει την εντύπωση ότι επειδή έκανε, ξέρω και εγώ, λέω τώρα, καράτε ή κραυμαγκά ή αυτό ή εκείνο, ότι ξαφνικά τώρα έγινε κομμάτι και μπορεί να σκοτώσει 10 ανθρώπους, γιατί έτσι το είδε και έτσι νομίζει ότι είναι. Αυτά είναι μπουρδες. Πρακτικά θα δείτε εδώ πέρα ότι ένας από τους δύο να είναι οπλισμένος. Έχεις πρόβλημα. Το πρόβλημα, σχεδόν βαμμένη την έχεις. Δάσκαλε, πες με τα κάπου για τη φυλακή. Στη φυλακή δεν είναι όλοι ειδικοί μαχαιροβγάτες κτλ. Προσέξτε, στη φυλακή είναι φωνιάδες. Ναι, αλλά ποιος από αυτούς έχει κάνει πολεμικές τέχνες Και έχει μαύρη ζώνη. και έχει μαύρη ζώνη. Εδώ έχουν πάει νοικοκυρές στη φυλακή επειδή σκοτώσαν έναν άντρα επιδέξια. Τι είχε μαύρη ζώνη για να το κάνει. Τι είχε. Πρόθεση. Τι, ευκαιρία και μέσο. Και το πιο σημαντικό από όλα ποιο είναι. Η πρόθεση. Γιατί την ευκαιρία και το μέσο το βρίσκεις. Οκ. Άρα, οποιοδήποτε μπορεί να σκοτώσει. Μην μπαίνετε στη διαδικασία ότι πρέπει να είναι ειδικό στις πολεμικές τέχνες, γιατί και στα δικαστήρια λάθος είναι αυτή η αντιμετώπιση. Ήξερε πολεμικές τέχνες, γι' αυτό και έκανε. Όρθιες είναι αυτά. Οκ. Και η κοπέλα που πέθανε τώρα τελευταία στα χέρια του συζύγου, πολεμικές τέχνες ήξερε. Τα είδαμε. Οκ. Δεν έχει σημασία τι ήξερε κτλ. Η πραγματικότητα είναι. Την έπνιξε. Έτσι, μπράβο. Άντε, βάλτε τώρα με έναν εξαγριωμένο άντρα. Εδώ δεν μπορεί άντρας να τα βγάλει πέρα εύκολα. Θα τα βγάλει γυναίκα εύκολα. Πρέπει να γίνει αδίστακτη, αδυσόπιτη. Άγρια. Γιατί μόνο έτσι καταλαβαίνει ο άλλος και σέβεται αποστάσεις και καταστάσεις. Οκ. Μην σας τρομάζουν αυτά τα πράγματα που λέμε. Είναι μια πραγματικότητα. Γιατί η πραγματικότητα εκεί έξω είναι πολύ χειρότερη. Αρκεί ένα πρωί δάσκαλο να επιτρέπει να πάρει μέσα ένα καφέ και να πάει σε επίπεδο σε μια τυχαία αίθουσα, μια έδρα. Αλλά οι καηνάρια μπαίνουν εκεί μέσα. Είναι δημόσιες οι κοινωνίες. Και να δει μέχρι το μεσημέρι τι υποθέσεις παίζουν κάθε μέρα. Τι καλά παιδιά περνάνε από εκεί μέσα. Σαν τελευταία εικόνα κρατήστε έναν δρόμο να βρέχει πολύ καταδρακτοδός, εσύ να τσακώνεσαι στο τηλέφωνο με το συνεταιρό σου, ξέρω εγώ, και να ρίχνεις πινελίκια, εκεί που βρέχει και εσύ βιάζεσαι και τσακώνεσαι στο τηλέφωνο, με το που πατάς στον δρόμο, κάτι σε κάνει να κάνεις έτσι. Και είσαι ζωντανός ακόμα. Δεν έχει να κάνει με φόβο, δεν έχει να κάνει με τίποτα, έχει να κάνει με εκπαίδευση. Δεν είναι εκπαίδευση. Μπράβο. Έτσι, Άσχετα το τι κάνεις, άσχετα τις καταστάσεις ποιες είναι, με το που πατάει το πόδι σου στον δρόμο, κάτι σε κάνει να κοιτάξεις αριστερά-δεξιά. Αυτό είναι η εκπαίδευση και αυτό σε κρατάει ζωντανό. Γιατί χωρίς αυτό, πόσες μέρες πιστεύεις θα ζήσεις, και ειδικά με τους δρόμους και τις ιστορίες που έχουμε εδώ. Άρα έχεις μάθει, έχεις χτίσει κάποιες καλές συνήθειες στην επιβίωσή σου όσον αφορά αυτό. Αυτό είναι. Αυτοπροστασία είναι. Ζούμε συνήθειες. Αυτό είναι. Απλώς τώρα συζητάμε και για κάποια πιο extreme πράγματα που μπορεί να σου έρθουν. Ναι, αλλά άμα χτίσεις καλές συνήθειες, στις περισσότερες του περισσότερες δεν σου τυχαίνει. Αυτό είναι το όλο. Δεν είναι τυχαίο δηλαδή το θύμα. Οι καταστάσεις το κάναν θύμα εκείνη τη στιγμή. Πόσο ευάλωτος ήταν εκείνη τη στιγμή που πήγε και έβλεξε. Τελευταίο που το θυμήθηκα. Υπάρχουν λόγοι που δύο άνθρωποι συμπλέκονται στον δρόμο.
Ποιος θα μου πει ποιοι είναι αυτοί οι λόγοι? Πες. Κάτι να θέλεις από τον άλλον. Ναι. Κάτι να μην θέλεις να δώσεις, ναι. Θέματα εγωισμού. Ναι. Ξέρεις ποιος είμαι εγώ, ας πούμε. Ή να αποδείξεις κάτι στον εαυτό σου ή να αποδείξεις κάτι στον Δεν φίλο. υπάρχουν άλλα. Ο Σωτήρης τα είπε και τα δύο. Το Θέλει ο εγώ, άλλος και το εγώ και ότι κάποιος κάτι θέλει από μένα και εγώ δεν θέλω να το δώσω. Αυτοί είναι οι δύο λόγοι που κάποιοι συμπλέκονται στον δρόμο. Δεν υπάρχουν άλλοι. Ψάξτε το όσο θέλετε. Και το εγώ δεν είναι πάντα εγωισμός τσαμπουκάς. Ξέρεις ποιος είμαι εγώ, ρε. Το εγώ έχει και άλλα πράγματα. Όταν δηλαδή εγώ έκανα τα παιδιά μου και μετά από 6 χρόνια είχα την πρώτη ευκαιρία να βγάλω τη γυναίκα μου για καφέ, τόσο κάνει περίπου ένας παντρεμένος που θα κάνει 2 παιδιά, και 6 χρόνια για να βγάλει τη γυναίκα του, για να θυμηθούμε και πώς είναι το ζευγάρι, να κάτσουμε και λίγο έτσι να μελώσουμε. Εκείνη τη στιγμή είναι 4 παππούλια απέναντί σου και κοιτάνε τα δόντια της γυναίκας σου. Και λες εσύ από μέσα σου. 6 χρόνια έκανα να τη βγάλω για καφέ. Δεν θα μου χαλάσουν τα παιδιά σήμερα. Ναι, αλλά η αυτοπροστασία σου λέει έπρεπε να έχεις πληρώσει για να της φύγει. Όσο κάθεσαι εκεί, κάτι γυρεύεις. Πήγαινε σε άλλο μπαρ. Να ζαχαρώσεις τη γυναίκα σου. Δεν είναι ωραία αυτή η τύπη. Στόπε το έφτιαξε και γύρισε τις κουλέψεις. Δεν χρειάζεται. Πλήρωσε, πήγαινε σε ένα άλλο μπαράκι. Είναι το εγώ εκεί. Και είναι καλό, δηλαδή δικαιολογημένο το εγώ. 6 χρόνια έχω να τη βγάλω βόλτα. Γιατί να μην το χαλάσουν αυτοί? Ναι, αλλά βάζουμε προτεραιότητες στη ζωή. Θέλουμε να είμαστε υγιείς. Θέλουμε να μην έχουμε συνέπειες ασχημές. Βάζουμε προτεραιότητες. Τι έχει προτεραιότητα? Η ασφάλειά σου ή το εγώ σου εκείνη τη στιγμή δεν θα μου χαλάσει εσύ τη βραδιά? Ξέχασε το. Πήγαινε στο άλλο μπαράκι. Ξέρεις πόσα έχουμε, πόσα μπαράκια υπάρχουν. Αυτό είναι το εγώ. Και εμείς όμως ασχολούμαστε περισσότερο με το όταν κάποιος κάτι θέλει από εμάς και εμείς δεν θέλουμε να το δώσουμε. Ό,τι και αν αυτό. Εκεί είναι το επικίνδυνο. Είναι το πιο λίγο, το εγώ είναι συνέχεια. Το δείτε στον δρόμο, φωνάζουν, γαργίζουν, κάνουν, δείχνουν, μου τζώνουνε. Συνέχεια γίνεται αυτό το πράγμα. Όλο αυτό είναι πολιτική για να μην πέσει ξύλο. Στην ουσία αυτό είναι. Κανένας δεν έχει τα κότσια να ρίξει την πρώτη και γαυγίζουμε μπας και αναγκάσουμε τον εαυτό μας να ρίξουμε την πρώτη. Έχει να κάνει πολύ με το εγώ αυτό. Δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Δεν μας ενδιαφέρει όταν πραγματικά υπάρχει πρόθεση να πάρει κάτι άλλο από εμάς. Εκεί έχει ένα πρόβλημα. Εκεί πρέπει να θέλουμε όλα αυτά που είπαμε. Και που μόνο δουλεύοντας θα το αποκτήσετε. Αυτά. Ωραία. Θέλετε να κάνουμε 2-3 σεναριάκια πρακτική? Θέλετε? Ναι. Μπράβο. Αυτό έλειψε να μην θέλατε.